Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μου και σήμερα θα παίξουμε λίγο Premium Minecraft. Πάμε να ξεκινήσουμε. Επίσης έχω και ένα άλλο παιχνίδι, αν θέλετε. Γράψτε στα comments άμα θέλετε για αυτό το παιχνίδι να κάνουμε. Είναι Super Cross. Δεν ξέρω αν σας ενδιαφέρει πολλούς. Αλλά ας πάμε στο βίντεο. Συνεχίζουμε. Πάρουμε ένα δέντρο. Νομίζω ότι δεν έχει ήχο. Άντε, παιδιά, τώρα. Λοιπόν, θα κάνω planks. Crafting table. Το βάζουμε κάτω. Παίρνουμε μια ξύνα. Γιατί το PlayStation μου λαγκάρει? Άντε ρε, εγώ πέτρα ήθελα, δεν ήθελα το τέτοιο. Αυτό το σπάνιο τι είναι. Ωραία, τώρα πάμε να φύγουμε. Μ' αρέσει πολύ το παιχνίδι. Μισό να το φτιάξω βασικά. Φέρε μου ό,τι stick έχεις και δεν έχεις τώρα. Ναι. Ένα φτιάρι λοιπόν. Λοιπόν, ένα chest. Δεν πειράζει, θα μαζέψω. Πάρε καλό ξέρω για chest. Ωραία, λοιπόν, μαζεύω ξύλο τώρα. Ωραία, τώρα κάνω και αυτά planks. Φέρτα μου. Πού είναι να το... Κάνε μου ένα chest. Επίσης, παιδιά, επειδή δεν θα ολοκληρώσω το Minecraft σε ένα βίντεο, θα κάνω και part 2 και part 3 νομίζω. Σημερινός σκοπός μου είναι να κάνω απλά τέτοιο. Να φτιάξω ένα σπίτι από planks, οπότε πρέπει να δώσω τώρα ξύλο. Τι τώρα, θεωρητικά μόνο κρεβάτι μου λείπει. Καλά, θα το βρω μετά αυτό. Να σου πω αυτό το δέντρο και πάω να βρω πρόβατα. Δεν θα χρειαστώ πρόβατα τώρα. Πάρε. Επίσης, ρε παιδιά, πού στο καλό με έχει βάλει? Νομίζω είδα ένα πρόβατο εκεί. 2 είναι. Πόσα είναι ρε? Ελπίζω, αλλά θα χρειαστώ 2-3 άσπρα. Ναι, όχι 2, μην μπερδεύεστε με τις παλιές version. Να, ένα άσπρο. Τώρα είναι γκρι, δεν μου κάνει. Λοιπόν, πρόβατα τώρα θέλω. Να το καλό, άλλο. Αυτό κι άλλο ένα μου μένει. Όχι, τι είναι εκείνη? Μου τι είναι πρόβατα. Πάω να το πάρω, τι είναι, κότα είναι. Φτούρε κότα είναι. Καλά, φέρω το κι αυτό μου, τώρα σιγά. Αντίο κοντά. Άντε ρε παιδιά, άλλο ένα πρόβατο είναι. Λοιπόν, θα το βρω που θα μου πάει. Να το. Είναι κι άλλο κιόλας. Είναι πολλά, θα τα πάρω όλα. Ωραία. Άλλα 2 ήταν απλά. Ωραία, λοιπόν, έχω 4 γούλς. Crafting table, πώς εννοάσαι.
πω παιδιά, τα έχω κάνει λίγο μπάχαλο στο inventory μου. Χάλια είναι στο inventory. Αλλά δεν πειράζει. Τώρα θέλω τα planks. Χρειάζομαι κι άλλα planks. Ναι. Τώρα. Πώς θα σας πω. Επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe γιατί βοηθάει πολύ το κανάλι. Ας συνεχίζουμε. Τώρα χρειάζομαι επίσης παιδιά μπορεί κάποτε να παίξω και online. Απλά αυτά τα βίντεο τα online θα είναι, δεν θα έχω facecam σε κανένα βίντεο μου να ξέρετε. Επίσης μετά θα μπορεί να κάνω online γιατί απλά θα είναι χωρισμένη στα δύο η οθόνη, δηλαδή δεν θα είναι online με άλλους YouTubers ξέρω εγώ. Θα είναι, πώς να το εξηγήσω τώρα, απλά θα παίζω, θα χωριστεί νομίζω ή εκτός να κάνω σε πιο μεγάλη οθόνη, άλλο αυτό. Θα κάνω βίντεο που στην ουσία θα είναι, άμα κάνω σε αυτή την οθόνη θα είναι ένας πάνω και ένας κάτω, οπότε δεν ξέρω πόσο θα βολέψει για το βίντεο, αλλά θα δούμε. Ακόμα το σχεδιάζω, αυτό θα γίνει, θέλει λίγο καιρό ακόμα, αλλά ελπίζω πως το part 2 να είναι τέτοιο, σε αυτόν τον κόσμο. Θα προσπαθήσω να είναι το part 2 σε αυτόν τον κόσμο online. Απλά θα αργήσω λίγο να κάνω το part 2 γιατί πώς θα το εξηγήσω τώρα. Μισό. Ψάματα δεν θα αργήσω. Θα γίνει σύντομα βασικά το online. Θα γίνει σύντομα. Οπότε περιμένετε, ξέρω εγώ. Μπορείτε να περιμένετε. Ξέρετε ρε, πάμε για το ένα stack. Έχω μαζέψει το stack φίλο. 3, 64, 65, 66. Το ξέραμε ότι είναι μέχρι τα stack. Λέγω το μετράω τώρα έτσι. Παιδιά, wait λίγο. Ouch. Είναι η πρώτη φορά που τρώω damage τώρα. Πρέπει να βάλω σε ένα τσεστό όλα μου τα πράγματα. Θέλω να δω πόσα planks θα πάρω. Μαζί με αυτά που έχω. Ωραία. Τρία στάκ. Όχι ρε, έλα μπρο μου, δίνε. Παιδιά, 3 στάκ. Πλάκα κάνεις. Τώρα πρέπει να βρω όμως μέρος να χτίσω το σπίτι μου. Όπως και αυτό το γκουρουνάκι, θα πεθάνει. Ωραία. Το πήρα. Θα το κάνω κάπου. Πού να το κάνω. Όμισο να φω γιατί πίνασα πάρα πολύ. Τα craft σε πίνανε, λέω, ό,τι να είναι. Ωραία, λοιπόν, τώρα έφυγα λίγο από την πείνα. Θα το κάνω κάπου εδώ, λοιπόν, αρχίζω το χτίσιμο τώρα. Θα είναι τόσο έτσι τεράστιο. Μια τρυπούλα εκεί ήταν, αλλά την κάλυψα. Όχι, πες μου ότι φεύγω. Ωραία φίλοι, για να μπλοκ το φεύγω. Και φεύγω εκτός από το τέτοιο, το λόφο. Αυτό εδώ πέρα θα δω τι θα το κάνω. Το έχω βάλει.
Εδώ ξέρεις τι θα κάνω για το πάτωμα άλλο τέτοιο. Για, ξέρεις τι, άμα είμαι έτσι ρε, μπορεί να φτάσει και μέχρι το Nether. Θα δούμε. Ή εκτός στο online αν κάνω καινούριο κόσμο, αυτό θα το δούμε. Γιατί πιστεύω πως είναι πολύ OP ρε φίλε, να ξεκινήσει. Όπα, να κοτοφυλακίστηκε. Κοτόπουλο, όχι κοτόπουλο, δεν θα φύγεις. Χιχα, τους πασά τα πάντα. Συνεχίζω τώρα. Παιδιά, το βίντεο μου βγαίνει λίγο πλαγιαστό, είναι επειδή επειδή στηρίζεται η κάμερα πάνω σε κρεβάτι και είναι ακριβώς στην άκρη για να το βλέπετε, οπότε αυτό λίγο θα βγει. Ξέρετε τώρα, θα βγει λίγο χάλια. Όμως πάει, oh yeah. Τώρα θα καλύψω λίγο τη σειρή. Συνεχίζω. Παιδιά, να ξέρετε, δεν έχω ιδέα αυτό το βίντεο πώς θα κρατήσει. Είμαστε ήδη στα 11 λεπτά, οκ. Να ξεπέσει δεν είναι το μόνο μεγάλο βίντεο που έχω βγάλει, ρε. Ναι, ναι, όλα τα άλλα είναι τέτοιο. Αλλά θυμάστε έτσι, στα σχόλια μου θέλετε να παίξω Supercross, να μου το γράψετε. Γιατί ίσως το παίξω και αυτό online, αλλά δεν ξέρω γιατί δεν έχω PlayStation Network, οπότε δεν ξέρω αυτό πώς θα γίνει. Τι αποκίες είναι αυτά τώρα. Όχι, το έκανα ένα blue παραπάνω. Επίσης, παιδιά, όχι ρε. Ναι, αυτό το ξέχασα. Ότι έχω και τα τέρατα. Φύγετε ρε, χτίζει το σπίτι μου. Πάμε λίγο, ωραία. Ρε, θα ξεμείνω. Άμα το ξέρω ότι αυτό θα μου τρώγε 2 stack. Εντάξει όμως. Όχι ρε, έχω ακόμα ένα τείχο. Δεν θα μου φτάσουμε. Είναι creeper. Όχι. Όχι ρε. Φτού σου. Το κατέστρεψε. Χαζό. Άντε πάλι τώρα να το ξαναφτιάξω. Όχι ρε. Εντάξει ρε creeper, είπαμε. Το έβαλα κανονική για να έχει λίγο νόημα. Το έβαλα κανονικό και δεν το έβαλα φιλερίνικη για να είναι... Ή αλλιώς, πώς το λένε, δεν ξέρω, στα ελληνικά παιδιά το έχω, δεν το ξέρω αλλιώς. Άιντε, τώρα χτίζει και αυτό τον τοίχο. Γιατί άλλη δεν είχες τώρα. Είχες να χτίζεις και τοίχους. Εκεί το τελείωσα τουλάχιστον. Λοιπόν, παιδιά, είδα χωριό. Συγγνώμη, τι κάνω, ρυθμίσεις. Παιδιά, το κάνω, δεν μπορώ. Όχι. Φίλε, hide. Είμαι χρήστης. Γιατί πάντα μου το βάζει έτσι. Ένα μπράβο ρε. Αν είναι να μου το σκάνε όλη την ώρα οι creepers. Εντάξει τώρα, ξέρω δεν θα έχει νόημα.
Αλλά τι να κάνω ρε φίλε, μου τις πάνε οι creepers, δεν μπορώ λίγη ώρα. Έλα τώρα, πες μου ότι δεν μου φτάνουνε. Ναι, δεν μου φτάνουνε αυτού. Ναι, αυτό ήταν, δεν μου φτάνε. Ζούφα. Πού χρειάζομαι και καινούργιο τσεκούρι, ρε. Άκουσε τώρα τι θα κάνω. Φέρει τσεκούρι εδώ έτσι. Παράθυρο. Φίλος. Τι ήταν αυτό? Α, με έχω βάλει στις τεταγμένες. Δεν είναι κάτι αυτό, όπως σας λέει τι γράφει, είναι σαν... Ξέρω όταν μπαίνεις Google και κάνεις φωνητική. Κάτι τέτοιο είναι αυτό, απλά στο Minecraft. Υπάρχει αυτό το πράγμα, δεν το ξέρατε. Από όλοι δεν το ξέραμε, οπότε... Εγώ πρόσφατα το έχω βάλει, μην νομίζετε. Δεν το είχα βάλει μια μέρα και μου σπάσει τα νεύρα σίγουρα. Όχι αλήθεια, εντάξει, μην το βάλετε, θα σας σπάσει τα νεύρα, μιλάει όλη την ώρα, με ό,τι θα κάνετε. Ειδικά σε Minecraft Legends που δεν μπορείτε να το αλλάξετε. Πολλοί δεν το ξέρετε το Minecraft Legends, οπότε άσπρετε. Θα χρειάζεται να πω και εδώ κάτω που θα μπει η πόρτα. Ωραία. Συνεχίζω. Πού είναι το σπίτι μου, αυτό. Α, πάλι σε ένα στάκο φτιάξω. Επίσης, όχι. Όχι, ευχαριστώ, δεν θέλω λουλούδια. Παιδιά, είχα βάλει εγώ έτσι κάτω στο plank. Είχα βάλει εγώ plank έτσι κάτω. Όχι, δεν είναι κάτι, μην το σκέφτεσαι έτσι. Τώρα, πού είναι το κρυβέ? Α, ρε, φούρνο δεν έκανα. Χαζός. Ωραία. Λοιπόν, ξέρεις τι, δεν θέλω να βλέπουν τα τέρατα, οπότε... Παρόλο που μετά θα βάλω τέρατα. Να συνεχίσω λίγο τώρα την οροφή μου. Έτσι είμαι εγώ όταν παίζω Minecraft. Κάνω τέτοιο. Σταματάω κάτι για να κάνω κάτι άλλο και μετά στην τελική το ξεχνάω. Έτσι μια μέρα έχτιζε ένα σπίτι. Μετά πήγα στα ξαδέρφια μου και το έκανα τέτοιο μετά. Το ξέχασα για πάντα. Και τώρα είναι ο τελευταίος κόσμος σαν δεύτερο browser μου. Ωραία, τώρα μου λείπει ο φούρνος. Wait. Όχι παιδιά, αυτό το πώς πήρε λίγη ώρα. Λοιπόν, μπήκα λίγο creative για να δω κάτι. Ήθελα να βάλω τέτοια λίγο. Επειδή βαριόμουν τώρα να ψάχνω 2,5 ώρες τόσα πολλά coal, έβαλα εδώ πέρα τριγύρω τέτοια. Λοιπόν, συνεχίζω. Αυτά εδώ πέρα τα έφτιαξα και τους φούρνους έβαλα, ναι, τα τσέστ επίσης βρήκα ακόμα ένα. Τώρα αυτά βάλω τα εδώ, τι είναι αυτά, χώμα, ένα στα χώμα. Και λοιπόν, επίσης έφτιαξα και καινούργιο τσεκούρι. Α,
Α, τι ήθελα να κάνω, ναι, αυτό ήθελα. Επίσης δεν έχω βρει ακόμα iron και αυτό είναι πολύ κακό για μένα. Τώρα άμα θέλεις εγώ να βρω εδώ πέρα το σπίτι μου, πες καλή νύχτα. Λοιπόν, τι ήθελα να κάνω. Ωραία, να το κάνω φρέσκο χώμα. Όχι, τι λέω τώρα. Πρώτα εδώ. Ωραία. Τώρα, τι θέλω. Ωραία. Τώρα τι μου μένει, diamonds να βρω και iron. Βασικά πρώτα iron μου μένει, οπότε φέρε και έκανα σπαθί για να μαζέψω φαγητά να πνεύω και πάμε. Τώρα ο σκοπός μου είναι στην ουσία να βρω όχι diamond, iron. Θα αρχίσω εδώ πέρα με το χέρι μου. Μικρά παιδιά, ξέχασα την τεχνική αυτή με το σκάψιμο. Τα σκαλοπατάκια που κάνουμε. Άρα σκάβω 2 έτσι. Α, ναι. Τώρα τι θα κάνω, θα πηγαίνω εδώ. Ο γρανίτης μου κάνει. Παρόλο που έχω λίγο πάνω μου, φέρω κι άλλο. Μπορεί να κάνω μini αποθήκη από γρανίτη. Μπορεί να κάνω... Τι ήταν αυτό? Cool, yeah! Δεν ξέρω, όχι yeah ρε φίλε. Μαζέψω τώρα να πάρω 3,5 τάξεις. Cool. Ούψι. Έχει λάβα εκεί. Έχει λάβα το κάτω. Α, όχι, απλά έκανα μια τρύπα στο πουθενά. Απλά έκανα μια τρύπα. Πάμε λίγο, ωραία. Ωραία. Cool είναι αυτό, εντάξει. Και τα μαζέψω τώρα, φεύγω. Από αλλού. Εδώ, άμα πάω. Τώρα δεν πήρα και μαζί μου τόρτσι. Λοιπόν, ξέρετε τι, πάμε σπίτι, πάμε σπίτι μου, μου φτάνουν αυτά τα κόλ που έχω. Το γρανίτι από χάζος. Την πέτρα και το κόμπλεστον θέλω. Α, αφού είναι ψημένη τα παιδιά. Συμβόλαια. Παιδιά. Θα μου φτάσουν τα κόλλ, δεν ξέρω. Φέραμε 5 κόλλς. Έχω sticks. Sticks έχω. Ωραία. Α, υπέροχα, έχω και 20 τόρτσες τώρα.
Άντε γίνε ρε Πέτρα. Θα κάνω τέτοιο παιδιά να ξέρετε. Υποθέτω πως άμα βρω πολύ κυβόλιθο λέω, γρανίτη, θα μπορέσω να κάνω ξέρω εγώ εδώ πέρα, μισό να το αρχίσω κιόλας. Πού είναι το τσακούρι μου, να, από εδώ έτσι, ξέρω εγώ πως είναι. Να, αυτό εδώ πέρα το πράγμα θα είναι μια μικρή αποθηκούλα. Ίσα τέτοιο να είναι. Έναν αποθηκευτικό χώρο, ξέρω εγώ. Ή το κρεβάτι του δεύτερου, ή το κρεβάτι από όταν θα μπω online, ξέρω εγώ. Πέρα θα είναι το μικρό δωματιάκι του δεύτερου παίκτη που θα βάλω. Αυτό, φέρω μου πίκαξε. Ωχ, παιδιά, αυτό δεν το σκέφτηκα, ότι πρέπει να το κάνω όλο. Έλα τώρα ρε, για δύο απλά θα μου κάνεις. Καλά, πάω να πάρω κι άλλο κυβόλιθο. Δεν μπορώ. Φέρω με ένα τόρτσο από εδώ τώρα. Τελειώνουμε. Εδώ βάζω ένα τόρτσο να υπάρχει μέσα στη σπηλιά. Όχι, κυβόλιθο αυτό θέλω. Γρανίτη, εντάξει, ok, μπερδεύτηκα. Εδώ δεν έχω κάνει το πρώτο. Οκ, τώρα έχω 9 οπότε πήγαινα πίσω. Ένα ήθελα να πω. Ξεχάστηκα, πήρα 9. Όχι αυτός ο βλάκας ρε. Καλά, αυτό δεν πειράζει. Yes. Όχι ρε, πρέπει να μάθω. Παιδιά, αυτό ήταν. Αυτό ήταν ρε, δε. Εδώ πέρα πρέπει να κάνω. Πλάνκ. Ωραία. Και λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε και μια εγγραφή και bye.